Το κοιτάει έτσι. Έλα τώρα, εδώ έλα, εδώ έλα. Πήγε να ξεφύγει, αλλά δεν τα καταφέρει. Πρέπει να το πλέει. Να κοιτάξει πού θα πέσει. Όπως έχει μείνει έτσι. Δεν τραβάμε καλά. Είναι ο ίδιος. Πάμε εκεί. Μπράβο, μπράβο. Ωραία. Εδώ. Κάτσε εδώ να το φέρει. Και είχε περπατήσει το άτομο, έτσι. Έλα, μπράβο, Έλα, Άρη, δικό σου είναι. Άρη, έλα αγόρι μου, έλα. Εντάξει. Μπράβο. Τρίτο. Βαρβαράκο μου, χαρά μου. Τρίτο. Ωραία. Μπράβο Άρη. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο.